Ντόμα Μινάσα, is Otaku Friend here. Και θα αρχίσω μια νέα σειρά βίντεο με σχεστάνι φυσικά. Είναι το πείτε μου εσείς. Ναι, η ιδέα την πήρα από τον Τούτζε, όλοι ξέρουν τον Τούτζε και το λέω, πήρα αυτήν την ιδέα για να μην μου λέτε αντιγράφω. Και θα σας κάνω μια ερώτηση. Ωραία. Αλλά θέλω να μου απαντήσετε σαν να είστε οτάκου. Που είστε οτάκου. Σαν να μου απαντήσετε με σχέση τα anime. Και η ερώτηση είναι, θέλω να είμαι ο ή γιατί. Δηλαδή θέλω να είμαι ο Νάρουτο για να κάνω σεξι τζούζου. Καταλάβατε, με σχέση χαρακτήρες από anime. Θέλω να μου απαντήσετε όλοι και μόλις αρχίσει να μεγαλώνει το κανάλι μου ή το κοινό μου, να το πω έτσι, θα κάνω πιο ωραία βίντεο. Θα πάρω καλύτερη κάμερα κτλ. Άρα στο επόμενο βίντεο γράψτε κάτω στα comment σχέση με anime φυσικά, χαρακτήρες από anime και το πείτε μου εσείς. Hey, bye Otaku friend!